Για μια ακόμα φορά μου κάνετε μεγάλη τιμή που βρίσκεστε στην απόψινή συγκέντρωσή μας. Είμαι και εγώ συγκινημένος, όχι μόνο ο κύριος Χρήστος, και αυτό γιατί όταν ακούς τόσο όμορφα λόγια από συνεργάτες δεν μπορεί παρά να αισθάνεται συγκινημένος, αλλά και μεγάλη ευθύνη για τη συνέχεια. Θέλω να μιλήσω λίγο για αυτή την παράταξη και να πω ότι πραγματικά είμαστε ανεξάρτητοι. Όλοι οι συνεργάτες μου είμαστε ένα από εσάς. Θα μπορούσατε εσείς να βρίσκετε στη θέση μας και να πραγματοποιήσετε αυτά που θέλουμε όλοι μαζί. Θέλω να πω για τη γειτονιά σας δύο λόγια. Δεν θα είμαι σύντομος, άλλωστε δεν μου αρέσει να μιλάω πάρα πολύ. Θα είμαι συγκεκριμένος και θέλω να πω ότι δεν τιμάει κανέναν αυτό που γίνεται γύρω μας. Και τι θέλω να πω, μπορείτε να κοιτάξετε εδώ μπροστά, να κοιτάξετε το στριβάνι. Πλήρη εγκατάλειψη. Δεν τιμάει κανέναν μας. Γιατί και εγώ είμαι δημοτικός σύμβουλος και θα μπορούσαμε να έχουμε λύσει από κάποιο άλλο πόστο, από άλλο μετερίζει, όλα αυτά τα προβλήματα που σας απασχολούν. Η καθαριότητα είναι αυτονόητο. Την καθαριότητα, παιδιά, την πληρώνετε. Είναι ανταποδοτικό. Είμαστε υποχρεωμένοι να είμαστε καθαροί. Να σας έχουμε καθαρούς. Για τους μεγάλους ανθρώπους, τα καπί, εκεί πάνε και βρίσκουν τη συντροφιά τους. Δεν επιτρέπεται σε εμάς τους νεότερους, γιατί είναι σίγουρο ότι θα φτάσουμε εκεί, να μας έχει ο Θεός γερούς, θα φτάσουμε εκεί. Δεν πρέπει να πληρώνει κανένας τίποτα. Είναι με μεγάλη μας τιμή το ότι μας μεγαλώσατε με αρχές. Για τον αθλητισμό, που μου επιτρέπετε να έχω ένα παραπάνω λόγο για να πω ότι ο Χαλκιδονικός πρέπει να έχει το δικό του γήπεδο. Πρέπει να φτιαχτεί το προπονητήριό του. Έκανα μία βόλτα και είδα τον Τάπητα, είναι κατεστραμμένος. Δεν επιτρέπεται εκεί να αθλούνται τα παιδιά μας και να μεγαλώνουν. Για μία ακόμα φορά ανεπίτρεπτο. Υπάρχει μία εκκλησία εδώ, ο Ευαγγελισμός Θεοτόκου. Θα κάνουμε τα πάντα για να τελειώσει και γρήγορα. Είναι υποχρέωση όλων μας. Θέλω να γυρίσω λίγο και για τα καπί για να πω ότι πρέπει να συνεχίσουμε το έργο του Γιώργου Αποστολάκη. Όλα αυτά τα έκανε γιατί τον γνώριζα προσωπικά. Τα έκανε με πολύ μεγάλο αγώνα και πολύ μεράκι. Αγαπούσε την πόλη του. Θέλω να πω, δεν υπάρχουν δημοτικά ιατρεία. Η εποχή που ζούμε είναι πάρα πολύ δύσκολη. Δεν επιτρέπεται κανένας να μην έχει ιατρική περίθαλψη. Την πληρώνουμε και με το παραπάνω. Την έχετε πληρώσει με το παραπάνω. Θα φροντίσουμε να υπάρχει ασθενοφόρο, αν είναι δυνατόν και 2 ασθενοφόρα. Δημοτική συγκοινωνία. Υπάρχουν 3 λεωφορεία, παιδιά, που είναι αν έχετε πάει, καλό είναι να μην έχετε πάει στο νεκροταφείο. Είναι 3 δημοτικά λεωφορεία. Η περιοχή σας και οι περιοχές γύρω από το κέντρο της Φιλαδέλφειας είναι εγκαταλελειμμένες. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει συγκοινωνία, να μην εξυπηρετήσετε και να εξυπηρετήσετε δωρεάν. Δεν πρέπει κανένας πολίτης να αισθάνεται τρίτης κατηγορίας. Δεν έχουμε το δικαίωμα, δεν έχει κανένας το δικαίωμα να χαρακτηρίζεται έτσι. Κανένας. Πρέπει να κοιτάξουμε τον κόσμο, παιδιά. Ο κόσμος περνάει πολύ δύσκολα. Αυτό που πρέπει να φροντίσουμε όλοι από την πρώτη μέρα που, αν μας βοηθήσει ο Θεός να είμαστε δημοτική αρχή, δεν πρέπει να πεινάει στο σχολείο κανένα παιδάκι. Δεν πρέπει να υπάρχει ουρά, να μην υπάρχει καμία ουρά στις εκκλησίες για συσίτια. Υπάρχει τρόπος. Υπάρχουν συμπολίτες μας και φίλοι μας που από τη μία μέρα στην άλλη δημιουργήθηκε πρόβλημα και δεν μπορούν να το ξεπεράσουν. Πρέπει να τους βοηθήσουμε. Δεν είναι δυνατόν να υπάρχει άνθρωπος το 2014 και να πεινάει. Είναι ανεπίτρεπτο. Εδώ που βρισκόμαστε γίνεται κάθε Σάββατο η λαϊκή αγορά. Θα τη διατηρήσουμε.
και αν είναι δυνατόν, στη συνεργασία με εσάς, με το τοπικό συμβούλιο, αν είναι δυνατόν να της δώσουμε άλλη, να τη μεγαλώσουμε, να υπάρχουν περισσότερα πράγματα, να μην αναγκάζεται ο κόσμος να φεύγει από εδώ και να πάει να ψωνίζει αλλού. Αξιοποίηση του πάρκου και κυκλοφοριακής αγωγής που βρίσκεται κοντά σας. Είναι εγκαταλειμμένο. Δεν υπάρχει τίποτα, παιδιά. Είναι φοβερό. Εγώ δεν θέλω να πω περισσότερα. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα που απασχολούν την καθημερινότητά μας. Αυτό που θέλω να σας υποσχεθώ και αν είναι δυνατόν να σας δώσω να το καταλάβετε, να το πιστέψετε και να μας εμπιστευτείτε την επόμενη μέρα, γιατί πολύ απλά έχετε ακούσει όλα αυτά τα χρόνια και ακούτε λόγια πάρα πολύ μεγάλα, βέβαια. Πολλά λόγια, σας υπόσχονται πάρα πολλά πράγματα και την επομένη των εκλογών δεν έρχεται κανένας κοντά σας. Εγώ αν μπορούσα, εδώ θέλω να σταματήσω και να πω ότι αν ήταν δυνατόν να σας πω μια μαγική λέξη αν υπάρχει και να με πιστέψετε ότι την επομένη των εκλογών δεν θα είμαι ένας από τους άλλους, θα ήμουν ευτυχισμένος αυτή τη στιγμή. Και αυτό θέλω να με πιστέψετε, ότι την επομένη των εκλογών αμέσως θα ξεκινήσουμε αυτά που έχουμε πει. Να κλείσω έτσι πολύ σύντομα και να πω ότι εκτός από αυτούς τους συνεργάτες που είδατε, έχει γίνει ένα πρόγραμμα, θα μοιραστεί ένα πρόγραμμα. Λέγονται πάρα πολλά μέσα. Εγώ είπα αυτή τη στιγμή για τη γειτονιά σας 5 πράγματα που μπορούμε να κάνουμε και θα τα κάνουμε. Είναι δέσμευση, γι' αυτό κιόλας βρίσκομαι εδώ αυτή τη στιγμή και θέλω να πω ότι υπάρχουν και άλλοι συνεργάτες, έχουμε καταρτήσει ένα άριστο πρόγραμμα, μιλάει για όλη τη Νέα Χαλκιδόνα και όλη τη Νέα Φιλαδέλφια και ακριβώς στην τελευταία σελίδα λέει ακριβώς τον τρόπο που θα βρούμε χρήματα, γιατί δεν χρειάζεται, γιατί η καιρή είναι δύσκολη και θα πούνε πολύ ωραία μας τα λες, είναι πάρα πολύ όμορφα τα λόγια, αλλά δεν υπάρχουν χρήματα. Παιδιά, υπάρχουν εξοικονόμηση, εξέβρεση πόρων από την Ευρωπαϊκή Ένωση και αξιοποιώντας τους πόρους τους δικούς μας, παραδείγματος χάρη, ο Κένταυρος, το Ηρώδειο και το Τσιμπουράδικο, ο Δήμος εισέπρατε 21.000 ευρώ τον μήνα, παιδιά, και τώρα δεν παίρνει τίποτα. Πρέπει να αξιοποιήσουμε ό,τι έχουμε, να βρούμε πόρους και αυτό λέει στην τελευταία σελίδα το πρόγραμμά μας, ότι πού θα βρούμε τα λεφτά να κάνουμε όσα σας λέμε στο πρόγραμμά μας. Υπάρχουν, παιδιά, πάρα πολλά, δεν θέλω να σας κουράσω. Θέλω να πω όμως, γιατί να συνεχίσω και να πω ότι υπάρχουν 84 συνεργάτες. Να είστε βέβαιοι ότι την επόμενη των εκλογών μπορούμε να διοικήσουμε και θα διοικήσουμε όπως πραγματικά αξίζει στη Νέα Χαλκιδόνα και στη Νέα Φιλαδέλφια. Και να κλείσω και να πω ότι μόνοι μας δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Το όνομα της παράταξης ενωμένη και με την αρρωγή τη δική σας, τη βοήθεια των πολιτών, μπορούμε να κάνουμε τα πάντα, παιδιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ που ήρθατε σήμερα και μας ακούσατε. Καλή δύναμη σε όλους. Στις 18 Μαΐου ψηφίζουμε Ένωση Δημοτών. Ψηφίζουμε για δήμαρχο τον Λίσανδρο Γεωργανλή.